Πολύ συχνά οι άντρες αναρωτιούνται για ποιον ακριβώς λόγο εμείς οι γυναίκες κουβαλάμε τεράστιες τσάντες. Η απάντηση είναι πολύ απλή, γιατί απλά βγαίνουμε έξω και θέλουμε όλα όσα αγαπάμε να είναι μαζί μας. Σε μια μεγάλη τσάντα μπορούμε να βάλουμε τα βιβλία που διαβάζουμε στο μετρό. Μπορούμε να βάλουμε τις αγαπημένες μας φωτογραφίες για να κρατάμε τους φίλους μας πάντα κοντά μας. Φυσικά, ένα organizer για να μπορούμε να σημειώνουμε τα ραντεβού μας. Ένα τηλέφωνο για να μπορούμε να επικοινωνούμε με τους φίλους μας. Φυσικά τις εφημερίδες για να ενημερωνόμαστε όπου και αν βρισκόμαστε. Παιχνίδια για τις στιγμές που δεν έχουμε τι να κάνουμε. Τα αγαπημένα μας CD και φυσικά ένα κραγιόν. Μόνο που φέτος υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Πολύ μικρό πρόβλημα, γιατί φέτος η μόδα προστάζει μικρά τσαντάκια. Με τη Samsung κανένα πρόβλημα, γιατί μπορώ να έχω μαζί μου όλα όσα αγαπώ στην πιο μόδαρη τσάντα. Έτοιμη.